Την άλλη Παρασκευή, 14 Δεκεμβρίου, θα αρχίσει να καταβάλλεται το κοινωνικό μέρισμα του 2018 στα πρώτα νοικοκυριά που το δικαιούνται. Η σχετική πλατφόρμα κοινωνικομέρισμα.gr αναμένεται να ανοίξει για ηλεκτρονικές αιτήσεις πιθανότατα αύριο Παρασκευή, ενώ ειδικές ρήτρες προστασίας περιλαμβάνει κοινή υπουργική απόφαση για ευάλωτα νοικοκυριά και ειδικότερα για νοικοκυριά με ανέργους, άτομα με αναπηρία και μονογονεϊκές οικογένειες. Προϋπόθεση, όπως και πέρσι, είναι το ύψος της ακίνητης περιουσίας του νοικοκυριού να μην υπερβαίνει συνολικά τις 185.000 ευρώ και το ύψος των καταθέσεων να μην ξεπερνά τα 9.000 ευρώ. Το φετινό κοινωνικό μέρισμα που θα δοθεί σε 1,4 εκατομμύρια νοικοκυριά, ωστόσο, θα είναι μειωμένο έως και 20% σε σχέση με πέρσι και θα κυμαίνεται από 200 έως 1.200 ευρώ. Μπορείτε να δείτε αναλυτικά παραδείγματα στους πίνακες που ακολουθούν. Η μεγάλη ωφελημένη από την ΕΦΑΠΑΞ αυτή παροχή θα είναι 55.000 άνεργοι ηλικίας μεταξύ 18 και 24 ετών, μακροχρόνιοι άνεργοι που παραμένουν εκτός εργασιακού στίβου για πάνω από 2 έτη, 600.000 περίπου δικαιούχοι του κοινωνικού εισοδήματος αλληλεγγύης, 600.000 περίπου χαμηλοσυνταξιούχοι του ΟΓΑ με συντάξιμες αποδοχές από 300-600 ευρώ μηνιαίως και 800.000 περίπου χαμηλοσυνταξιούχοι που έχασαν το ΕΚΑΣ. Να δούμε τώρα και την διαδικασία που πρέπει να ακολουθήσετε για την υποβολή των αιτήσεων σε 6 βήματα. Με την είσοδό σας στο σύστημα θα σας ζητηθεί να επιβεβαιώσετε τον άμκα σας και να εισάγετε μία διεύθυνση ηλεκτρονικού ταχυδρομείου email και τον αριθμό ενός κινητού τηλεφώνου που θα χρησιμοποιηθούν για αποστολή τυχόν ειδοποιήσεων. Συνενέσετε στην επεξεργασία προσωπικών και λοιπόν στοιχείων θα εμφανιστεί μία φόρμα που αναφέρει τα προσωπικά, τα οικονομικά και τα περιουσιακά σας στοιχεία. Στη συνέχεια θα είναι απαραίτητη η σωστή συμπλήρωση του αριθμού λογαριασμού IBAN στον οποίο είσαστε δικαιούχος ή συνδικαιούχος. Σε περίπτωση που το νοικοκυριό σας περιλαμβάνει και ενήλικα φιλοξενούμενα μέλη, απαιτείται η συγκατάθεσή τους μέσω των κωδικών τους στο TaxisNet για την προσπέλαση των στοιχείων τους από την ΑΑΔΕ, προκειμένου να διαπιστώσετε αν πληρούνται τα κριτήρια χορήγησης. Εφόσον όλα τα ενήλικα μέλη του νοικοκυριού σας έχουν συνενέσει, εμφανίζεται η ένδειξη που αναφέρει αν πληρούνται τα κριτήρια χορήγησης. Στην περίπτωση που είστε δικαιούχος, ενημερώνεστε άμεσα για το ποσό του κοινωνικού μερίσματος που αντιστοιχεί στο νοικοκυριό σας. Διαφορετικά, εμφανίζεται η πρώτη αιτία απόρριψης. Και τέλος, εφόσον πληρούνται τα κριτήρια, θα πρέπει να κάνετε την επιλογή έγκριση συνένεση, ώστε να καταστείτε δικαιούχος του κοινωνικού μερίσματος.